είναι χρήσιμα και μετά την απομάκρυνσή μας από αυτούς τους χώρους. Θα εύχομαι για την καλή σας υγεία, για την υγεία των οικογενειών σας και η Παντάνασα, η Προστάτηδα που λειτουργούμε και την υπηρετούμε εδώ τόσα χρόνια, να σας έχει γερή και δυνατή και πάντα τέτοια έργα καλά να κάνετε. Μια παιδική χαρά στην άμμο, δίπλα στο λιμανάκι, θα θυμίζει στα μικρά παιδιά του νησιού ότι κάποιοι τους σκέφτονται. Αφήσαμε τη Σίκινο με πλώρη για αμοργό. Μια βλάβη σε μια από τις βάρκες δεν στάθηκε ικανή να προβληματίσει την ομάδα για πολύ. Από τα πιο παλιά μέλη της ομάδας, ο Στέλιος ξέρει να δίνει πολύτιμες λύσεις εν πλώ. Η ομάδα Αιγαίου δεν θα υπήρχε εάν δεν υπήρχαν οι άνθρωποι οι οποίοι πλαισιώνουν και τους γιατρούς, γιατί η ομάδα Αιγαίου δεν είναι μόνο η ιατρική ομάδα. Φαντάσου τώρα γιατρούς να σου σκοτάνε, να βγαίνουν στη θάλασσα και να υπήρχε μια βλάβη. Αργά το απόγευμα φτάσαμε στην όμορφη Αμοργό. Η ομάδα θα μείνει εδώ για 2 ημέρες. Το ανατολικότερο νησί των Κυκλάδων είναι η Αμοργός. Όπως όλα τα κυκλοδονήσια, γνώρισε Ενετούς και Τούρκους κατακτητές, καθώς και πολλές πειρατικές επιδρομές. Στο μόνιμο έργο του Αριστοφάνη η Λυσιστράτη, παρακινεί τις γυναίκες να φορούν αμοργίδες για να προκαλέσουν ερωτικά τους άνδρες. Ήταν κόκκινοι χιτώνες που κατασκεύαζαν αμοριανή υφαντουργία από διάφανο ύφασμα. Στη νότια πλευρά του νησιού, χτισμένο μέσα στα βράχια, στέκει το μοναστήρι της Παναγίας της Χοζομπιώτισσας, που είναι ορατό από το πέλαγος. Οι κάτοικοι των νησιών μας υποδέχονται πάρα πολύ ζεστά. Οι σχέσεις είναι καταπληκτικές, κυρίως για την ανθρώπινες. Πρωτίστως και μετά είναι η παρεχόμενη υπηρεσία σε αυτούς. Μας περιμένουν, μας ξέρουν, τους ξέρουμε με τα μικρά ονόματα, γνωρίζουμε τις μικρές τους προσωπικές ιστορίες και αισθανόμαστε πάρα πολύ όμορφα με αυτούς τους ανθρώπους. Ήρθαν και με βρήκανε παιδιά και μου είπανε θα φύγουμε από το νησί. Γιατί παιδιά, δεν έχουμε ένα γήπεδο, δεν έχουμε ένα ίντερνετ, δεν έχουμε το ένα, δεν έχουμε το άλλο. Τι να κάτσουμε να κάνουμε? Γιατί μας λες να μείνουμε? Εμείς ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι να προσφέρεις στον συνάνθρωπό σου είναι καλό. Να προσφέρεις στον συνάνθρωπό σου όταν αυτός βρίσκεται σε νηπιακή ηλικία είναι απίστευτα καλό, είναι πολύ σημαντικό. Το χαμόγελο από ένα μικρό παιδί σε ένα σχολείο που έχει 2, 3, 5 ή 10 παιδιά, ένα χαμόγελο και ένα ευχαριστώ που λέει και ένα τραγουδάκι που θα ακούσεις από αυτό. Δηλαδή κάθε φορά εκεί, άμα μας κοιτάξει όλους στα μάτια, πιο πολύ δακρύζουμε. Πες μου ένα παραμύθι να κρατηθώ. Βρες μου ένα παραμύθι να το
πιστέψω. Νιώθω τη ζωή να φεύγει χωρίς σκοπό. Ήρθε πάλι καλοκαίρι, πως θα τα αντέξω. Μα δεν μπορώ να καταλάβω τι έχω κάνει και έχω φτάσει εδώ. Πως έχω γίνει ένα... Επόμενος σταθμός του 14ου διάπλου της ομάδας Αιγαίου, η Δονούσα. Υπάρχει ένα φως μακριά, το βλέπω είναι πολύ μικρό. Υπάρχει ένα φως μακριά, μου φτάνει για να προσπαθώ. Είναι η ζωή μου, μικρή μα δική μου. Τι θέλω πίσω ξανά, άλλη μια φορά. Είναι η ζωή μου, μικρή μα δική μου. Τι θέλω πίσω ξανά, άλλη μια φορά. Η ομορφιά του τοπίου, η ομορφιά των ανθρώπων, το ότι ερχόμαστε εδώ με τα φουσκωτά, ξεπερνώντας τις δυσκολίες που έχει η θάλασσα και το απομακρυσμένο του τόπου, είναι και αυτό μια πρόκληση, είτε προσωπική είτε γενικά απέναντι στο κατεστημένο, που νομίζω ότι και αυτή με τη σειρά της θρέφει το να έρχεται κανείς και να ξαναέρχεται και να θέλει να δώσει. Τι κάνεις κοπέλα μου? Καλά, όλα καλά. Τράβα μπροστά. Κάτσε, περίμενε λίγο στο σοφιλί και μετά θα... Μέτρω τα κύματα. Μέτρω τα κύματα. Φτιάχνουμε κάποιες παιδικές χαρές, κάποια γήπεδα ποδοσφαίρου 5x5, γυμναστήρια, αλλά και πολιτιστικά δρόμενα με σκοπό να δώσουμε την ψυχαγωγία που πολλές φορές πέρα από την τηλεόραση είναι ακριβοθόρητη σε αυτούς τους χώρους. Σε ένα νησί με λίγους κατοίκους και κατά συνέπεια με λίγους μαθητές, όπου κάθε καλοκαίρι γίνεται φόρος έλξης πολλών επισκεπτών για 2 μήνες. Όμως εμείς, οι μόνιμοι κάτοικοι, που και τους χειμώνες μένουμε εδώ και μπαίνουμε στην πραγματικότητα της απομόνωσης των απαγορευτικών και των βοριάδων, αισθανόμαστε άπειρη ευγνωμοσύνη που μας σκέπτεστε και μας επισκέπτεστε. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Λοιπόν, φεύγουμε από τη Δονούσα, την πανέμορφη Δονούσα, γιατί εγώ δεν έχω ξανάρθει, και την πολύ φιλόξενη, και φεύγουμε διπλά ευτυχισμένοι, γιατί φέτος έχουμε γυναικολόγο στην ομάδα και εξετάσαμε πολλές γυναίκες, οι οποίες μου είπε η Ζόλδη, έμαθα, έχουν 3-4 παιδιά και δεν έχουν εξεταστεί ποτέ, δεν έχουν κάνει τεστ παπ και τέτοια. Λοιπόν, φέτος ήταν το στοίχημά μας. Θελήσαμε να κάνουμε πλήρη έλεγχο για πρόληψη γυναικολογικού καρκίνου. Συγκεκριμένα εξέταση μαστού, παπ τεστ και γενικότερα ένα γυναικολογικό έλεγχο. Το πρόβλημα ήταν ότι οι γυναίκες δεν ερχόντουσαν σε άντρα γυναικολόγο. Φροντίσαμε να έχουμε ΜΕΑ. Έτσι λοιπόν είχαμε την απίστευτη προσέλευση και είμαστε